Δεν το χρειάζεται αυτό. Γεια, άλλα κοπέλα. Κοίτα καλά, τι είναι αυτό. Έλα. Ζεσταίνουμε τα χέρια, Ναι, τα έχουμε πλύνει. Ναι. Κάνουμε λίγο την αρχή. Βάζουμε στο ζωντανό να φάει. Για να κάθεται ήρεμο. Πες τα, εγώ. Βλέπουμε το τζιφλικά εδώ, το κηδοβόσκο. Να, με δεξιοτεχνία. Αυτή η κατσικούλα βγάζει περίπου 1,5 λίτρο γάλα την ημέρα. Την αρμέγουμε μία φορά. Μπορούμε να την αρμέγουμε και πρωί και απόγευμα, αλλά λόγω φόρτου εργασίας την αρμέγουμε μία φορά το πρωί, αλλά καλά. Η διαδικασία κρατάει από 17 μέχρι μία ώρα. Ναι, ανάλογα με την όρεξη του βοσκού. Άμα είναι ορεξάτος όπως είναι σήμερα ο βοσκός, κρατάει λιγότερο. Άμα δεν έχει όρεξη, το ταλαιπωρούμε λίγο περισσότερο το ζωντανό. Τραβάς τώρα. Εδώ ναι. Να δεις πως κάνουμε λίγο την άλλη ρόγα, πως γίνεται τώρα. Ναι. Αγάπη, περίμενε λίγο, με πνιγεί. Σας κάνουμε την αλλαγή. Έλα από εδώ. Λες 2-3 και 2 CCC και πάει από εκείνα. Και ερχόμαστε την άλλη μεριά. Κάποιοι άλλοι βοσκοί τις αρμέγουν από πίσω. Εμάς δεν μας βολεύει αυτό. Αυτοί οι βοσκοί κάνουν και άλλα πράγματα από πίσω. Εμείς δεν τα κάνουμε. Προς το παρόν. Εμείς θα πάμε πλαϊνά. Δουλεύει το άλλο χέρι τώρα ο βοσκός γιατί το ένα κουράστηκε. Παθαίνει τενοντίτιδες. Άμα το έχει ο άνθρωπος. Αυτό στο σχολείο το κάνουμε. Μπράβο. Το παλικάρι που βλέπετε στο βίντεο είναι γέννημα θέμα βλάχος. Το έχει μάθει από τον μπαμπά του και τον παππού του. Ήταν εκεί το βοσκή με εκατοντάδες. Με την ίδια κατσίκα όλοι. Γιδοπρόβατα. Τι θα σκάσα το πολύ φαγητό. Καλαμποκάκι σπαστό έχει εκεί μέσα. Ναι, κορίτσι μου, ναι. Συνήθως τα λέμε με την κατσικούλα. Αυτή τη φορά είναι γυροκοινασμένη. Εδώ έχουμε και το φίλο μας τον Κυριάκο. Τον τρώνε λίγο οι μύγες. Αυτό δεν τον αναμέγουμε. Δεν κάθεται. Να σας κάνω μια επίδειξη από πού μπορώ να βάλουμε το γάλα του μας. Σιγά. Σιγά μας έχουν μύγες. Μπορεί να σημαδέψει μέσα και στα 3-3,5 μέτρα. Έχει αναπτύξει τεχνική σκοποβολής. Αγάπη. Για αφήσεις. Το φρέσκο το γάλα. Ναι. Εδώ τελείωσε πια το άνοιγμα της κατσικούλας. Έβγαλε γύρω στο 2 λίτρα, 1,5-2 λίτρα που έχει βγάλει. Είναι 5 λίτρος ο κουβάς και είναι λίγο κατά τη μέση. Μαραθήκανε πια. Άλλο για πάλι. Εντάξει αγάπη. Φιλί. Αυτό τα. Εδώ μόλις φέραμε την άλλη κατσίκα που είναι με πιο μικρά ριζάκια. Έχει λιγότερο γάλα γιατί είναι μικρότερη και σε μέγεθος και άλλη ράτσα. Είναι και πιο όμορφη όμως. Είναι πιτσιρίκα. Έλα.
Εδώ τα μικρά δεν πάνε τόσο καλά. Έχει μάθει στην άλλη που είναι βυζάρου και αυτή με τα μικρά. Αυτή περίπου για πες πόσο βγάζει. Αυτή περίπου βγάζει 2 ποτήρια γάλα με το ζόρι. Μας έχει επισκεφθεί και η άλλη εδώ. Είναι λίγο τροπαλή. Δεν έχει μάθει με μίντια πολύ και τα αυτά της δημοσιότητας. Ο Κυριάκος. Είναι λίγο Ο Βουτσιάρης λίγο. Να. Έλα, Έλα, αυτό είναι. Εδώ θέλει. Το δεν θέλει. Τα τρομάζει στα ζώα. Είναι λίγο παιχνιδιάς. Αυτό τι είναι, κύριε Βουβάζη, το χορτάρι? Είναι τριφύλι, λέει. Τσαΐρι, ξέρω το γιατί. Τριφύλι. Αυτό είναι πλούσιο σε... Σαν μηνοξέα. Εμείς μπορεί να είμαστε φτωχοί, αλλά αυτό είναι πλούσιο, έτσι. Ναι, έλα. Ελάτε τώρα που γυρνάει. Έλα. Άντε. Γυρνάει τα βόλια του τρελό. Και τώρα πάμε να ταΐσουμε εδώ και τη μαμά που θυλάζει. Όλα τα μικρουλάκια μέσα. 6 έχει κάνει. Άγρια. Μαμά. Και μπαμπάς. Και ο κάπρος εδώ είναι. Αυτή είναι η μαμά και αυτός είναι ο κάπρος. Είναι... Πώς είναι 2 χρονών τώρα αυτός? Κάπου τόσο είναι, σκάρτα 2. Είναι λιγότερο από 2. Και αυτή επίσης. Δεν βλέπω φως. Τώρα ρίξαμε τον κουβά με το φαγητό, αλλά φοβούνται λίγο. Βγαίνουν έξω. Βγαίνουν έξω αυτά. Πήγαν και τα γουρνάκια. Πήγαν και έξω και τα κουταβάκια. Όταν γεννιούνται είναι τσιμερίγες μέχρι στους 6 μήνες, μετά αλλάζει το χρώμα τους και γίνονται όπως είναι τα ενήλικα. Αυτά είναι 15 ημερών. Γεννιούνται με ανοιχτά τα μάτια και μετά από μια ώρα περπατάνε. Εδώ τους έχουμε βάλει ένα κορμό δέντρο και λίγο λάσπη γιατί τους αρέσει.